Σε αυτή την ενότητα θα μιλήσουμε για τους πίνακες δεδομένων. Οι πίνακες δεδομένων μπορεί να είναι είτε μονής εισόδου είτε διπλής εισόδου και είναι ένα εργαλείο που μας προσφέρεται από την ανάλυση πιθανοτήτων του Excel για να καταλάβουμε τι είναι αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε. Έστω ότι εδώ έχουμε έναν πίνακα το οποίο υπολογίζει την δόση που πρέπει να πληρώνουμε βάσει το ποσό του δανείου που θέλουμε να πάρουμε, του επιτοκίου και τη διάρκεια σε χρόνια. Και ας πούμε ότι έχουμε πάρει δάνειο 120.000 ευρώ με επιτόκιο 3,5% και για διάρκεια σε 20 χρόνια η δόση μας θα είναι 695,95 ευρώ. Αυτό που ήθελα εγώ να δω τώρα είναι ότι πόση δόση θα πλήρωνα εάν είχα επιτόκιο 2%. Και όπως βλέπω η τιμή υπολογίζεται αυτόματα στα 607,06 ευρώ. Τι θα γινόταν αν το επιτόκιο μου ήταν 1,5%? Αλλάζει η τιμή στα 579,95. Αν εγώ όμως θέλω να κάνω θέλω να δοκιμάσω πολλές διαφορετικές τιμές του επιτοκίου, συνέχεια θα αλλάζει δόση και δεν υπάρχει περίπτωση να τη θυμάμαι κιόλας. Το να κάτσω να κάνω αυτή τη φόρμουλα πόσες φορές, όσες και τα επιτόκια που θέλω να δοκιμάσω, δεν είναι και ο καλύτερος τρόπος. Γι' αυτό το λόγο θα χρησιμοποιήσουμε τους πίνακες δεδομένων. Σε κάποιο σημείο του Excel θα βάλουμε σε μία στήλη όλα τα πιθανά επιτόκια που θέλουμε να δοκιμάσουμε. Στην επάνω μεριά της στήλης, στην διπλανή στήλη, εκεί που θέλουμε να βγάλουμε τα αποτελέσματα, θα πρέπει να συνδέσουμε την μαθηματική φόρμουλα η οποία υπολογίζει τη δόση, δηλαδή το κελί σε 12. Οπότε θα γράψουμε εδώ ίσον και θα συνδέσουμε το κελί που έχει τον μαθηματικό τύπο. Και όπως βλέπουμε, όντως έχει ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα, 579,5.